Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Κλέρη Χατζηγιάννη. Είμαι προϊσταμένη τύπου στην Toyota Ελλάς. Σήμερα καλωσορίζουμε τους δημοσιογράφους, τους συντάκτες του ειδικού τύπου, τους συντάκτες του αυτοκινήτου, στο κατάστημα μας πόλης, στη Λεωφόρο Λαυρίου 15 στο Σταυρό. Σήμερα γιορτάζουμε, έχουμε μια ξεχωριστή γιορτή. Υποδεχόμαστε το Γιάρη στο υβριδικό. Το Γιάρη στο υβριδικό, ένα μοντέλο το οποίο περιμέναμε πολύ καιρό και αναμέναμε πολύ καιρό για να συμπληρώσει την γκάμα κινητήρων του πολυβραβευμένου και του πολυσυζητημένου Toyota Yaris. Το Yaris είναι το αυτοκίνητο το οποίο έχει ήδη αποδείξει στην ελληνική αγορά την αξία του και την αξιοπιστία του. Αυτή τη στιγμή διατίθεται με την γκάμα και των 4 κινητήρων. Κινητήρας βενζίνης, κινητήρας πετρελαίου, ο υβριδικός κινητήρας, αλλά και με την τεχνολογία LPG που μπορεί η Toyota να υποστηρίξει ένα Yaris. Οι εκπρόσωποι του ειδικού τύπου είχαν την ευκαιρία να πάρουν ένα μοντέλο της αρεσκίας τους, βενζινοκίνητο υβριδικό LPG, και κάνοντας μια διαδρομή 100 χιλιόμετρων θα βρεθούμε στη Χαλκίδα. Μετά από ένα σύντομο καφέ θα πάμε στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο για την ενημέρωση στους δημοσιογράφους για τα σχέδια της εταιρείας, καθώς επίσης και την παρουσίαση των νέων μοντέλων με βενζινοκινητήρες, πετρελαιοκινητήρες, υβριδικά αυτοκίνητα και η κατηγορία LPG. Και κυρίως βέβαια μέσα στο 2012. Άρα υπάρχει μια σημαντική συμπίεση και σε μικρότερα αυτοκίνητα και σε μικρότερα κινητήρες. Η αναζήτηση αυτή του μικρότερου κόστους χρήσης του αυτοκινήτου, όπως είπα και πριν, έχει αναπτύξει κάποιες καινούργιες οικονομίες καυσίμου. Βέβαια εδώ έχουμε και την απελευθέρωση του δίζελ. Το δίζελ έχει δείξει πράγματι μια μεγάλη δυναμική στην αγορά. Ήδη έχει καταλάβει το 35% των πωλήσεων αυτοκινήτων από 8% που ήταν την περσινή χρονιά, στο αντίστοιχο χρονικό διάστημα, Ιανουάριος με Αύγουστος. Και εδώ βέβαια, παρόλο που έχουμε αυτή την ανάπτυξη του δίζελ, διαψεύδεται μια πίστη την οποία όλοι συντηρούσαμε, που έλεγε ότι η απελευθέρωση του δίζελ θα βοηθήσει και στην αύξηση, στην όθηση της αγοράς. Τελικά δεν επιβεβαιωθήκαμε. Τελικά το δίζελ έκλεψε από τη βενζίνη, άρα κάποιος αγοραστής που θα αγόραζε ένα βενζινοκίνητο αυτοκίνητο, αγόρασε πετρελαιοκίνητο. Δεν αύξησε τις πωλήσεις της αγοράς το μέτρο της απελευθέρωσης. Τουναντίον θα έλεγα, αυτό που θα προκαλέσει και ίσως ήδη θα προκαλείται με την αύξηση του δίζελ είναι η επιβάρυνση στην υγεία μας από την απελευθέρωση των εκπομπών μονοξυδίου, του αζότου, καθώς και των μικροσωματείων, που γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι επιβλαβή για την υγεία μας. Και μια δυναμική και σε άλλες μορφές, σε άλλες τεχνολογίες καυσίμου, όπως είναι η υγραεροκίνηση. Η υγραεροκίνηση είναι μια τεχνολογία φιλική προς τον άνθρωπο. Θα έλεγα ότι μετά την υβριδική τεχνολογία είναι η φιλικότερη τεχνολογία προς τον άνθρωπο. Και μάλιστα παρέχει οικονομία καυσίμου σε αρκετές περιπτώσεις μεγαλύτερη και καλύτερη και συγκρινόμενη με την αυτοκίνητα με την diesel κατηγορία. Είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί σας και να σας παρουσιάσουμε τις τεχνολογίες και θα ήθελα σήμερα να σας δείξω ότι η προσπάθεια την οποία κάναμε στο να ανοίξουμε το εύρος επιλογών των πελατών μας και να μην μιλήσουμε αποκλειστικά και μόνο για diesel, αλλά να δώσουμε και την επιλογή και της υγραεροκίνησης και την επιλογή και της υβριδικής τεχνολογίας. Φαίνεται ότι επιβραβεύεται από τους καταναλωτές μας και η δυναμική του υβριδικού θα τη δούμε να αναπτύσσεται με ρεπορκά βήματα, έχοντας στα χέρια μας συμπληρώσει τη γκάμα των υβριδικών αυτοκινήτων, φαίνοντας μέσα στα υβριδικά αυτοκίνητα το πέσει. Μια μοναδική πορεία, όχι μόνο σε πωλήσεις,
αλλά και σε επίπεδο εικόνας της μάρκας, ισχυροποιώντας συνεχώς το μερίδιο αγοράς και δημιουργώντας μια δεξαμενή ικανοποιημένων πελατών, αποτελώντας την κυριολεξία το σημείο αναφοράς της κατηγορίας. Το καινοτομικό ή απλά έξυπνο DNA του πρωταγωνιστεί. Και αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας του, το οποίο όχι μόνο κληρονομήθηκε, αλλά και εξελίχθηκε στην τρίτη γενιά Γιάρης σε ποιότητα, σε οδηγική εμπειρία, σε σχεδίαση, σε τεχνολογία και τελικά έχει καταφέρει να θέσει νέα πρότυπα στην κατηγορία. Με και ισχυρό ανταγωνισμό ακολουθεί μια πορεία σταθερή και αναλυτική, μια πορεία η οποία στηρίζεται στην αξία του ως προϊόν και ως μάρκα, πάντα με την υπογραφή της Toyota και χωρίς να επηρεάζεται από τον πόλεμο τιμών στον οποίο έχουν εμπλακεί κύριοι παίκτες της κατηγορίας. Η ουσία αυτών πλέον να προέρχεται από μεγαλύτερες κατηγορίες, το λεγόμενο downsizing, οπότε και οι απαιτήσεις τους, αλλά και οι ανάγκες που αναζητούν να ικανοποιήσουν, να είναι μεγαλύτερες. Το Γιάρης λοιπόν ορίμασε για να ανταποκριθεί στην πολυσυλλεκτικότητα της κατηγορίας Β, να ανταποκριθεί και στα νέα δεδομένα της αγοράς και όντας η πιο ολοκληρωμένη πρόταση πρωταγωνιστεί, αφού συνδυάζει τα καλύτερα από 4 κόσμους. Έχει έξυπνο και δυναμικό εξωτερικό σχεδιασμό που διακρίνεται για την ευελιξία του μέσα στην πόλη και την αεροδυναμική του εκτός πόλης. Έχει έξυπνο και ποιοτικό εξωτερικό σχεδιασμό που εκπλήσει ακόμα και στην τρίτη γενιά του με την επιχωρία του. Έχει τεχνολογία που εξελίσσεται αλλά είναι προσιτή σε όλους και φυσικά καινοτόμες τεχνολογίες κινητήρων για τη βέλτιστη ισορροπία επιδόσεων, οικονομίας και κόστους χρήσης. Είναι νομίζω σαφές σε όλους μας ότι ο νέος καταναλωτής, ο υποψήφιος αγοραστής του σήμερα, αναζητά τη δική του προσωπική λύση, η οποία θα ανταποκριθεί στο δικό του οδηγικό προφίλ, θα ανταποκριθεί στη δική του οδηγική καθημερινότητα, επιτυχάνοντας το υψηλότερο value for money και εστιάζοντας με άλλη βαρύτητα σε σχέση με το παρελθόν στο κόστος χρήσης. Το Γιάρης, κύριος εκφραστής της εταιρικής μας στρατηγικής, με την έλλειψη πλέον και της υβριδικής τεχνολογίας, προτάσει την πληρέστερη γκάμα κινητήρων. Αλλά όχι μόνο αυτό. Προτάσει την κορυφαία πρόταση ανακατηγορία κινητήρα ή τύπο καυσίμου, ανταποκρινόμενο στις νέες συνθήκες της αγοράς, όπως ουσιαστικά αποδεικνύουν και τα αποτελέσματα του Αυγούστου, οπότε και η γκάμα ολοκληρώθηκε και στις πωλήσεις με την έλλειψη του Γιάρης Hybrid. Πριν μιλήσουμε αναλυτικά για το Γιάρης το εκρηκτικό, θα θέλαμε να εστιάσουμε και να αναφερθούμε σε ένα κύριο μέλος της οικογένειας Γιάρης, το κινητήρα 1,4 D4D. Η κατηγορία Diesel, όπως συζητήσαμε και νωρίτερα, τείνει ειδικά στην κατηγορία Β να σταθεροποιηθεί πάνω από το 40% των συνολικών πωλήσεων, δίνοντας την απάντηση στους οδηγούς των πολλών χιλιόμετρων ετησίως, κυρίως εκτός πόλης, οι οποίοι αναζητούν και η πρώτη τους προτεραιότητα είναι η συγκράτηση του κόστους κίνησης. Ο κορυφαίος κινητήρας Diesel του Γιάρης έχει ήδη πρωταγωνιστήσει στα δικά σας συγκριτικά τεστ, αλλά και στα απλά τεστ των καταναλωτών, όπως αυτά καταγράφονται σε συζητήσεις μέσα στα blogs, όπου το Γιάρης Diesel τοποθετείται ως η νούμερο 1 επιλογή. Ο κινητήρας D4D της Toyota συνδυάστηκε με το Γιάρης, εγγυημένο ισχυρό κινητήρα 1400 κυβικών, που προσφέρει μεγάλη υποδύναμη 90 αλόγων, μεγάλη ροπή 21 περίπου κιλών σε ένα ευρύ φάσμα στροφών και από χαμηλές τροφές, που κανείς συναντά σε κινητήρα 1600 λίτρων δίζελ, αλλά και πολιτισμένη λειτουργία. Η μεγάλη αυτή δύναμη λοιπόν συνδυάζεται με χαμηλή κατανάλωση 3,9 λίτρα και εκπομπές ρήπων 104 γραμμαρίων. Δεν είναι αυτό πραγματικά ευφυές? Η πρόταση του Γιάρης Diesel όμως ολοκληρώνεται
από την εξαιρετική σχέση αξίας-τιμής που προσφέρει στον καταναλωτή, καθώς το μοναδικό αυτό συνδυασμό επιδόσεων, κατανάλωσης και εκπομπών ρήπων μπορείς να τον αποκτήσεις τελικά σε τιμές εφάμιλες κινητήρων 1.200 ή 1.300 κυβικών και με σημαντικό πλεονέκτημα τιμής, χάρη στο μοναδικό τεχνολογικό εξοπλισμό που το Γιάρης διαθέτει ως στάνταρ. Επεκτείνει την πρόταση της τρίτης γενιάς Γιάρης, ενισχύοντας την αξία της καινοτομίας, με την οποία έχει συνδεθεί η μάρκα και το προϊόν Γιάρης, εισάγοντάς τη στην κατηγορία Β για πρώτη φορά. Η ναυαρχίδα της σειράς Γιάρης αντιπροσωπεύει μια νέα και μοναδική πρόταση στη μεγαλύτερη σε όγκο πωλήσεων κατηγορία και θα προσφέρει τα πλεονεκτήματα της πλήρως υβριδικής τεχνολογίας σε ένα κοινό ευρύτερο από ποτέ. Η επιτυχία πίσω από τη νέα πρόταση του Γιάρης, που σηματοδοτούν τη μάρκα Toyota σε παγκόσμιο επίπεδο, χωρίς όμως κανένα συμβιβασμό στα ωφέλη προς τον υποψήφιο αγοραστή. Για πρώτη φορά, λοιπόν, η μοναδική εμπειρία της πλήρως υβριδικής τεχνολογίας εξελίσσεται για να συνδυαστεί με τα μοναδικά μειονεκτήματα της κατοχής ενός Γιάρης. Καταρχάς, από ένα μοναδικό design, το οποίο αγγίζει την καρδιά των καταναλωτών. Επιτυχάνει κορυφαία περιβαλλοντική συμπεριφορά μόλις 79 γραμμάρια CO2, με το χαμηλότερο αστικό κύκλο, μόλις 3,1 λίτρα, να είναι μια πραγματικότητα και όχι μια θεωρία. Φυσικά, το υβριδικό Γιάρης κληρονομεί όλα τα στοιχεία του έξυπνου DNA του Γιάρης. Είναι το πρώτο downsizing της επιτυχημένης τεχνολογίας Hybrid Synergy Drive της Toyota, αντιπροσωπεύοντας μια σημαντική τεχνολογική πρόοδο στις διαστάσεις και στη διάταξη του συστήματος. Συνδυάζοντας λοιπόν την ισχύ ενός βενζινοκινητήρα και της μπαταρίας που παρέχει ενέργεια στον ηλεκτροκινητήρα, το αποδοτικό σύστημα κίνησης του υβριδικού Γιάρης προσφέρει μέχρι και 100 άλλα. Όπως φαίνεται και από τον πίνακα, πετυχαίνει πραγματικά την καλύτερη ισορροπία επιδόσεων και κατανάλωσης καυσίμων και εκπομπών ρήπων φυσικά στην κατηγορία Β. Από 4 εκατομμύρια οδηγοί από το 1994 και σήμερα έχουν επιλέξει την υβριδική τεχνολογία κυρίως μέσα από τα μοντέλα Audi και Prius. Ο υποψήφιος πελάτης θα εκπλαγεί πραγματικά ευχάριστα με τα νέα δεδομένα που εισάγει η υβριδική τεχνολογία σε συντήρηση και σέρβις και συνολικά κόστος χρήσης, σημαντικά μειωμένο σε σχέση με τους συμβατικούς κινητήρες. Πραγματικά θα ξεπεράσει τα 1.000 ευρώ, αφού το υβριδικό σύστημα λειτουργεί χωρίς συμπλέκτη, καταργεί ουσιαστικά το συμπλέκτη, τη μίζα, τον ημάδα φωνισμού και τον αναλάκτη. Στην αναγνώριση των πραγματικών αναγκών του πελάτη, του οδηγικού του προφίλ και της καθημερινότητάς του, ώστε υπεύθυνα να του προταθεί η επιλογή που θα ανταποκριθεί στα ζητούμενα που θέτει. Το νέο Γιάρης, με την έλευση του υβριδικού, διαθέτει πλέον την πλέον ολοκληρωμένη και κορυφαία γκάμα επιλογών και καταφέρνει να ανταποκριθεί προσελκύοντας το πιο πολυσυλλεκτικό κοινό. Εδώ βλέπουμε ότι ήδη από τη στιγμή της έναρξης των πωλήσεων, το Γιάρης υβριδικό έχει καταλάβει ήδη 14% των συνολικών μας πωλήσεων, σηματοδοτώντας πραγματικά ένα πολύ δυνατό ξεκίνημα.